Πάντε ρε, πάντε. Εμένα ποιος με τραβάει? Πότε μου πήρε αυτό? Γεια σας! Τι κάνετε, κάθε χρόνο πάσα? Γεια σας, καλά είστε? Πάλι ήρθατε. Κάθε χρόνο θα ερχόμαστε μια φορά το χρόνο. Όσο έχουμε... Καλώς ήρθατε. Καλά είσαι πάλι εσύ. Τώρα είσαι εδώ μόνιμα. Καλά είστε? Κάνα μήνα πάνω Όχι τώρα να μου φτάρε. κάθε μέρα θα σπάσουν τα μάξι. Τι να πούμε εμείς. Γιατί δεν κάνετε το δρόμο ρε? Γιατί δεν κάνετε ένα δρόμο? Να κάτσουμε κατά εδώ έτσι που έχει λίγο... Εμείς δεν θα ψηφίσουμε, γι' αυτό ήρθαμε. Σώπα. Να μην ψηφίσετε κι εσείς. Πάει και αυτή. Να μην έχει ήλιο κάπου. Πάει και αυτή. Τι ήλιο. Πού το είσαι τον ήλιο? Δεν ξέρω, εκεί. Αχ, με τον Νίκο εδώ καθόμαστε. Με την Πέφη, με την... Όχι, με την Όπλεξη όλοι μαζί και πρώτη φορά που τον έχω. Ήταν και ξαδέρφια τον Παντελάκο. Παρέα μας. Το θυμάσαι που κάθισε και τον έκανε